Τμήματα που θα περάσουν σε λίγο από μπροστά μας. Τα παιδιά που αποτελούν την πάντα των σχολείων με πολύ κόπο και εξοδεύοντας πολύτιμο χρόνο από τα διαλύματα, τον ελεύθερο τους χρόνο ή και τα μαθήματα τους μερικές φορές, προετοιμάζονται κάτω από την καθοδήγηση των καθηγητών της μουσικής για να δώσουν τον καλύτερο τους εαυτό σε κάθε εθνική επέτειο. Του Λυκείου μας και την υπεύθυνη καθηγήτρια μουσικής, την κυρία Χριστίνα Ιωγούρη. Είναι το τμήμα του Λυκείου Σολέας. Η γυμνάσια Σολέας λειτουργεί το 1919 και την ονομασία της σχολής Σολέας. Το ίδρυμα των μαθητών δίπλα με τις εργασίες του εταιρείου χώρου. Με την εργασία, με βασιλικό συνανταγή να αναγνωρίζεται με σχετικά γυμνάσια, το 1980 διαχωρισμός του Γυμνάσιου Σολέας και του Γυμνάσιου Σολέας με διαφορετικές διευθύνσεις διδακτικής. Εξέδρα των επιστήμων πλησιάζει το μάγισμα του Λυκείου Σολέας με τους σημειοφόρους και τους παραστάτες. Αποτελείται από μαθήτες και μαθήτριες που διατηρούν ιδιαίτερα για την επίδοση στα μαθήματά τους και έχουν την δημιουργική και συνεχική των θεμάτων που παρελάβουν. Μπροστά τον Λάβαρο που απεικονίζει την θεά κοινά σκεπτομένη το σύμβολο του σχολείου μας. Συνέχεια, μαθητές με παραδοσιακή ελληνική στολή κρατάνε τη σημαία, το σύμβολο του έθνους, το εθνικό σύμβολο των απανταχού Ελλήνων. Κυπριακή παραδοσιακή στολή κρατώντας τη κυπριακή σημαία, το σύμβολο του κράτους μας, της κρατικής μας οντότητας. Πιο ψηλά. Ακολουθούν μαθητές και μαθήτριες του Λυκείου Σολέας. Μπροστά το τμήμα με τις μαθήτριες του Λυκείου Σολέας και από την τάξη του σχολείου. Η ανιάτα της Κύπρου, το μέλλον του Κύπρου. Χειροκροτήθηκε στην καφεδιά μας. Στη συνέχεια, το τμήμα που αποτελείται από μαθητές του Λυκείου Σολέας
Έβρετα. Iniciando la hora de lo que hicimos. Το άγγιμα του γυμνασίου και τους άλλους μαθητές μπροστά το Λάβαρο ανέβημα την κουβάγια σύμβολο της γνώσης. Χειροκροτήστε πολύ κόσμο και διάγραμμα κατάφεραν να είναι πρώτοι μεταξύ μαθητές του γυμνασίου σχολέας με παραδοσιακές σχολές και στη συνέχεια ακολουθεί το τμήμα με μαθήτριες του γυμνασίου σχολέας. Κύριο Μάριο Γιαννησί και την καθηγήτρια κυρία Κατερίνα Ευσταθίου. Και για την παρέλασή μας είναι το Περιφερειακό Δημοτικό Σχολείο Ευθύνη. Λειτουργήσε για πρώτη φορά το 1980. Έχει περιφερειακό χαρακτήρα και αυτό οφείλουν μάθητες από τις γειτονικές κοινότητες. Το Λάβαρο του σχολείου ασχολείται με το πρόσωπο του αρχαίου φιλόσοφου και Δημοτέτη Σόλωνα, που έφτασε κάποτε στην Κύπρο και υποδείχθηκε για τον Βασιλέα των Σόλων. Συνέχεια, το Δημοτικό Σχολείο Κοράτη, με το Λάβαρο μπροστά να ασχολείται με τον Απόστολο Λουκάνο. Σχολή Κοράδου, κρατώντας το εθνικό μας σύμβολο, την ελληνική σημαία. Χειροκροτήστε τους μικρούς μας μαθητές. Τώρα περνάτε μπροστά μας στην πλησιάστη εξέδρα των επιδήμων με μικρά μαθητούρια που κρατούν στα χέρια σε πλακάρ τα ονόματα των κατεχομένων χωριών μας. Ακολουθεί το Περιφερειακό Δημοτικό Σχολείο Κακομετριάς. Σε αυτό φοιτούν μαθητές σήμερα από διάφορες κοινότητες. Έμβλημα το Λάβαρο, η Θεά Αθηνά, σύμβολο της Σοφίας. Το κρατούν με περηφάνεια καθώς και την ελληνική και κυπριακή σημαία οι μαθητές του σχολείου. Ακολουθεί τμήμα με μαθητές και μαθήτριες με παραδοσιακές σχολές κρατώντας την ελληνική σημαία. Στη συνέχεια το Περιφερειακό Δημοτικό Σχολείο Ασσίνιων. Σε αυτό φοιτούν παιδιά από τις κοινότητες Δικηταρίου, Ασσίνου, Ζακιάς, Ποταμίου, Αγίου Γεωργίου, Κανάπια και Αγιάς Ειρήνης. Είναι ένα σύγχρονο σχολείο που χτίστηκε πολύ πρόσφατα με ομόφωνη απόφαση των αρχών και των όλων των κοινοτήτων. Το Λάβαρο του σχολείου αναγράφεται η χρονιά ίδρυσης του 2009 και στο Σιρεώη Παναγία Εφοριώτισσα. Συνεχίζουμε με το 151ο σύστημα προσκόπων ευρύχου.
παιδιά αξιοποιούν τον ελεύθερο του χρόνο συμμετέχοντας σε δραστηριότητες σε εθελοντική βάση και κοινωνική προσφορά. Καμαρώστε τα μικρά παιδιά και επιβραβεύστε τα με το χειροκρότημά σας. Συνέχεια. Το Σωματείο Αετός του Σωτιάς Φίβος Ιωάννου παρελάβει τώρα με το λάμαρό του με την Παναγία την Αγγελόκριστη και ακολουθεί το Σωματείο ΠΑΟΚ Κακοπετριάς. Πόλεμος παρελάβουν αυτή τη στιγμή μπροστά μας, κρατώντας το λάβαρο του Σωματείου με έμβλημα των αρχαίων του Χριστόλεμος μιας φυσιολογίας φύτρας καθήμενος στο άλμα και μαθαίνοντας τους ανθρώπους τη φορά του συνταριού. Στη συνέχεια το κέντρο νεότητος Ευρύκου που ιδρύθηκε το 1988 και επαναδραστηριοποιήθηκε 6 χρόνια δίνοντας την ευκαιρία στους νέους μας να αξιοποιήσουν τον ελεύθερο χρόνο με διάφορες δραστηριότητες μακριά από την καθημερινή πίεση των μαθημάτων. Σε λίγο καταφθάνει η εξέδρα των Ελισσίβων τμήμα με μέλη της αστυνομικής διεύθυνσης Μόρφου. Παρελάβουν αυτή τη στιγμή μπροστά μας τα μέλη της αστυνομικής διεύθυνσης που εφαρμόζουν τη στάτους νόμου του κράτους επιτελούν έτσι στο αγγέλιο το καθήκον τους δημιουργώντας συνθήκες ασφάλειας και ευημερίας για τους πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ακολουθεί τμήμα της εθνικής τουράς που αποτελείται από τους κρατικότες των μονάδων του δεύτερου τακτικού συγκροτήματος, μπροστά στο τμήμα αξιωματικό και τη σημαία της εθνικής τουράς. Βρίσκονται τώρα μπροστά στην εξέδρα του Ελισσίβων και ακολουθεί τμήμα στο σελίδα του σχολείου. Και το δείγμα της. Και το Λύκειο. Αναγνώρισε τους φαντάρους μας που η πολιτεία εμπιστεύτηκε σε περίπτωση εκρηγής επιβολής της νίκης της πατρίδας. Σάβη!